Θα έλεγα η κοσμική εξουσία είναι κάτι απαραίτητο για τη συμβίωση των ανθρώπων. Και με αυτή την έννοια βλέπουμε και τις εντολές του Αποστόλου Παύλου ότι ο καθένας να υποτάσσεται στις υπερέχουσες εξουσίες, δηλαδή που είναι οι κρατικές εξουσίες. Και θυμηθείτε πάλι ότι ο Κύριος όταν του ζήτησε να πληρώσει φόρο είπε στον Πέτρο πιάσε ένα ψάρι και το άνοιξαν το ψάρι και βρήκανε μέσα ένα νόμισμα και του λέει για μένα και για σένα δώσε το φόρο. Δεν είναι δηλαδή αντίθετος στο να πληρώνουμε τους φόρους. Λοιπόν, ο Άγιος Κοσμάς, ο Αιτωλός πάλι, ήταν εκείνος ο οποίος έλεγε στους χριστιανούς και μπέρδευε τους Τούρκους, ξέρετε σε αυτό, γιατί οι Τούρκοι το θεωρούσαν ότι ήταν επαναστάτης. Λοιπόν, και τους έλεγε να πληρώνετε τους φόρους και τους έλεγε μην έχετε όπλα. Δηλαδή δεν ξεσήκωνε τον κόσμο εναντίον της κοσμικής εξουσίας, γιατί εδώ υπάρχει ένας μεγάλος πειρασμός, το βλέπουμε και σήμερα με το διαδίκτυο, ότι πάρα πολλοί και χριστιανοί μας, εγώ έχω πιάσει χριστιανούς, δηλαδή παιδιά που γνώριζα και λέω σε παρακολουθώ στο διαδίκτυο, τι βρίζεις ας πούμε, ξέρω εγώ, τον Πρωθυπουργό, τον Α, τον Β, και τι να βρίζεις. Είσαι χριστιανός, δεν σου αρέσει αυτό που κάνει, γονάτισε, κάνε προσευχή. Και μετά έχεις το δικαίωμα και της ψηφοφορίας. Αλλά κάνει και προσευχή για αυτόν ο οποίος είναι στην εξουσία. Το κάνουμε, δεν το κάνουμε. Που πρέπει να το κάνουμε για τον οποιοδήποτε άνθρωπο, ακόμη και για τον εχθρό μας. Και για τον Τούρκο πρέπει να κάνουμε την προσευχή μας με την έννοια πια. Θεέ μου, ας πούμε, φώτισέ τον. Δεν πρέπει. Πρέπει. Ένας γονιός που έχει ένα κακό παιδί, λοιπόν, δεν θα προσευχηθεί για το κακό, τι θα πει, είναι το κακό και το αφήνω στην άκρη. Λοιπόν, άρα με αυτήν την έννοια, οι χριστιανοί δηλαδή, να το πω, δεν είμαστε αντάρτες. Δεν είμαστε επαναστάτες με αυτή την έννοια που εννοεί ο κόσμος. Δηλαδή με την έννοια, ας πούμε, κάποιων ιδεολόγων που πιστεύουν σε κάποιες ιδέες και για τις ιδέες μου μπορεί και να θυσιαστώ, αλλά μπορεί και να σκοτώσω τον άλλον. Ο χριστιανός δεν σκοτώνει τον άλλον. Έτσι. Αλλά τον αποδέχεται τον άλλον στη ζωή του και επομένως γνωρίζει ότι η κοσμική εξουσία είναι, να το πω έτσι εντός εισαγωγικών, αναγκαίο κακό, όπως και ο στρατός, αν θέλετε, με μια έννοια είναι αναγκαίο κακό, γιατί μπορεί να σκοτώσεις κιόλας. Αλλά από την άλλη πλευρά χρειάζεται. Γιατί χρειάζεται? Δεν μπορούμε να είμαστε αφελείς και να πούμε καταργήστε τα σύνορα, έτσι, να μπουν εδώ στη χώρα μας, γιατί κινδυνεύει μετά η πόση του ανθρώπου. Άρα λοιπόν χρειάζονται και η κοσμική εξουσία, χρειάζεται και πρέπει να προσευχόμαστε, γι' αυτό το λέει και ο Απόστολος Παύλος, και να υποτασσόμαστε στους ηγέτες, και από την άλλη πλευρά να προσευχόμαστε να ο Θεός να τους φωτίζει. Χρειάζεται λοιπόν και η κοσμική εξουσία και ο στρατός, αν θέλετε και η αστυνομία. Έτσι. Εγώ λυπάμαι, θα το πω και αυτό. Δηλαδή, λυπάμαι πολλές φορές, ας πούμε, βλέπω, γιατί το ξέρω από εξομολογήσεις νεαρών αστυνομικών. Κάθονται, ας πούμε, είναι στα μάτια και κάθονται εκεί, και ο κόσμος έχει την εντύπωση ότι δέρνουν τον κόσμο. Και αυτοί δέχονται του κόσμου τους προπυλακισμούς κτλ. Λοιπόν, δεν είναι άνθρωποι αυτοί, δεν τους γέννησε μητέρα, δεν είναι δικά μας παιδιά. Τέλος πάντων, η Εκκλησία λοιπόν πάντοτε έχει αυτή την αντίληψη ότι πρέπει να προσευχόμαστε για όλους. Βεβαίως, στο θέμα δεν πρέπει ούτε η Εκκλησία να μπερδεύεται στα πολιτικά και στα κοσμικά, ας πούμε και στην κοσμική εξουσία, ούτε όμως και η κοσμική εξουσία πρέπει να καταδεσμεύει την Εκκλησία, να τη σέβεται, είναι πνευματικός θεσμός και το ίδιο και η κοσμική εξουσία είναι θεσμός που χρειάζεται για να ζει, το λέει ο Απόστολος Παύλος ωραία, ότι για να είναι η ζωή μας ανέφελη, για να, δηλαδή να φροντίζουν, ας πούμε, για την καθημερινότητά μας, και από εκεί και πέρα δηλαδή να υπάρχει μια αγαστή συνεργασία των δύο. Έτσι ήταν στο Βυζάντιο, υπήρχαν βέβαια και παρεκτροπές αρκετές, αλλά η καθεστωτική, θα το πούμε, αντίληψη ήταν αυτή, ότι η Εκκλησία συνεργάζεται με την πολιτεία για το καλό του λαού.
εξάλλου όλοι μας αυτόν τον λαό υπηρετούμε. Και οι κυβερνώντες και η κοσμική εξουσία, να το πω, οποιασδήποτε μορφής εξουσία, δεν είναι μόνο οι εκλεγόμενοι, είναι και όλα τα άλλα μέσα. Λοιπόν, αλλά και από την άλλη πλευρά οι εκκλησιαστικοί άρχοντες οφείλουμε να διακονούμε τον λαό του Θεού. Εάν λοιπόν έχουμε τέτοια αντίληψη διακονίας, τότε, πώς λέει και είναι ένα ωραίο ρητό, ότι να σκέφτεσαι πάντοτε, έτσι, ποιος σε οδήγησε στην αρχή, στην εξουσία και ποιον κυβερνάς. Λοιπόν, με αυτή την αντίληψη νομίζω ότι μπορεί να υπάρξει συνεργασία, καλή συνεργασία, η οποία θα αποβαίνει προς το καλό του λαού μας.